Ρυθμίσεις τις κάναμε, να τις κάνετε, μην πειράξετε αυτό. Λοιπόν, και πάμε να βρούμε σερβερς. Υπάρχουν σερβερς που σε πετάνε απ' έξω πολλές φορές στην αρχική σελίδα του υπολογιστή σας και σε πολλά άλλα πράγματα. Πάμε εδώ να δούμε στο PGL Arena, να κάνουμε connect. Δεν μπορούμε, είναι full λέει, τώρα δεν καταλαβαίνω γιατί. Πήγαινε σε αυτό που έχει 11 ρε. 11 Ναι. είναι κλειδωμένο. Α, όχι, εντάξει. Disconnect εδώ π.χ. μας πέταξε έτσι. Εδώ π.χ. μας κρατάει. Έχει διαφημίσεις μέσα και πολλά πράγματα. Τώρα ας κλείσουμε λίγο. Όχι, εντάξει, να κράτα κλείσουμε το. ένα... Κράτα το καλύτερα, εντάξει, εκεί. Α, εδώ περιμένουμε ακόμα. Φωτώνει, τελειώνει. Τώρα μας κάνει, συνδεόμαστε. Άντε συνδέσουμε μόνο. Βλέπετε αυτός έχει μουσική. Sai fora, doidão. Παίζουμε online εντελώς, εντάξει. Ναι. Cala a boca, aqui. Aí esse moleque, como que ele sabia que eu tava ali, mano? Cala a boca, cachorro. Πολλά headshot από Deku. Olha esse cara aí. Essa criança. Passa pra cá, parceiro do Vale, passa pra cá. Ó, pode ir pá, velho. Tá ligado? Pode ir pá, não sei o que você tá fazendo lá. Δεν ξέρω τι στο διάλογο μιλάνε. Pode ir pá, mano. Falta dois, vem. O cara é traíra, mano. Quê? Isso é muito traíra. Cala a boca aí, cala a boca, cala a boca. Cala a boca, moleque, doente, retardado. Cala a boca, cala a boca. Por que retardado? Τι στο μπούτσο είναι το καλάμπο. Vai lá tomar tua mamadeira, vai, ô chupia. Vai mamar, vai, filho. Να κλείσουμε τη φωνή. Άντε πού θα παίξει ρε. Παίξε μάκι. Παιδιά, είναι μια μαλακία αυτό το map. Δεν το παίζω. Lol. Πάμε εδώ να δούμε. Μήπως δούμε τίποτα της προκοπής δηλαδή. Άντε. Δεν ξέρω γιατί μου έβαλε μουσική. Αλληλούια. Αλληλούια. Βλέπετε κάνει τα χαζά του τώρα. Εντάξει, δεν πειράζει. Όπα, Να το, μας έβαλε. μπήκαμε. Λοιπόν, με όποιον θέλετε μπαίνετε, εσείς. Επιλογή σας. Να είμαστε... Θα πάρουμε κανένα καλό όπλο, γιατί... Ναι. Και πάμε να παίξουμε. Το πιστολάκι σε σώζει και από εκεί πέρα που δεν ξέρεις ας πούμε. Ο πίσω με ξέκανε, παιδιά. Δεν πειράζει. Από ό,τι βλέπετε είναι λίγο δύσκολο. Τι φάση είναι μαλάκα. Εσύ είπες τώρα. Εδώ είναι πολλοί άλλοι, παιδιά. Πότε τελειώνει Αυτός αυτό. παίζει καλά. Έπαιζε. Πρέπει να ρωτήσω κάτι. Τι. Αυτό σου κάνει respawn, τι σε σκοτώνει ας πούμε. Σε σκοτώνει και σε καινούριο map, παιδιά, σε βάζει. Και πώς είναι μέσα τώρα. 2. Αυτοί οι δύο που σκοτώνονται. Θα παίξουμε άλλο ένα. 2 map θα παίξουμε να δείτε. Και το map αυτό που βλέπετε εδώ πάνω. Σένα. Τελείωσε το map. Ναι. Αλλά αυτοί ακόμα πολεμάνε.
αυτό το βάζω και στο κινητό μου, Μάκη. Μου κάνει slide. Συγγνώμη πάλι το Μάκη για αυτό, εντάξει. Α, πώς χάσει. Έλα το καπεδιά. Για να μην πεθάνουμε και πρώτοι. Πάλι πεθάνω, Μάκη, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, παιδιά, κάναμε ένα kill. Ένα kill. Είναι σημαντικό αυτό. Είναι σημαντικό αυτό. Ένα kill, ένα kill, ένα kill. Μην γνώσει. Προσπαθούν να δουν εδώ πέρα τα παιδιά. Κερδίσαν οι τέλειοι. Πρόβλημά του για κακό στο κεφάλι τους. Αυτό λογικά είναι το τελευταίο. Αυτό λογικά είναι το τελευταίο τέτοιο. Όποιος κερδίσει είναι αυτό. Και από ό,τι βλέπω, Πάγαν αμέσως. Τα κολόπεδα. από ό,τι βλέπω θα κερδίσουν πάλι οι άλλοι, αλλά εντάξει, ποιος ξέρει. Μπορεί και να μην κερδίσουν οι άλλοι. Πώς πετάγονται έτσι ρε μαλάκα. Πέθανε και αυτό, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν ήσαμε πετάει το flash. Πάμε και πάμε και σε ένα άλλο map. Θα παίξουμε ένα γύρο όμως, γιατί δεν μπορούμε άλλο. Δεν πειράζει. Όποιος να είναι. Κάνουμε ένα connect. Λοιπόν, θα σας γράψω κάτω στις ειδοποιήσεις στο τέτοιο. Δυστυχώς μας πέταξε. Στην ακρίβεια, παιδιά, είναι το πρώτο μας βίντεο που κάνουμε. Μπορεί να μην είναι τόσο καλό, αλλά εντάξει. Είναι καλό. Είναι το πρώτο μας βίντεο. Μπορούμε να κάνουμε και παιχνίδια με το Xbox, με το PlayStation και με αυτά. Το PlayStation 3 είναι ok. Πείτε μου και παιχνίδια. PlayStation 3, εντάξει. Ο φίλος μας από εδώ θα κάνει τα edit και όλα αυτά. Με την κάμερα του. Επίσης έχω και εγώ ένα... Επίσης και εγώ έχω Έχει και ένα κανάλι, θα το γράψω στην περιγραφή. 2 κανάλια. Λοιπόν, μας πέταξε και αυτό στο σερβερ. Λοιπόν, στο σερβερ. Λοιπόν, πάμε αλλού. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Να παίξουμε 2 πίστες. Λοιπόν, θα σας γράψω τα 2 κανάλια για να κάνετε subscribe, άμα θέλετε, σε αυτά τα 2 κανάλια. Για να ξέρετε αυτές, για να κάνετε καλό edit και να κάνετε και μέσα στο tablet, ας πούμε, παιχνίδια. Άμα δεν έχετε Θα το υπολογιστή κάνει και όλα αυτό ο αυτά. hacker μας, θα το φτιάξει στο tablet μας, γιατί σας πω κάποιες- έχουμε ένα tablet γι' αυτό. Θα γράψουμε στο description κάτω. Κάποιες... Θα σας γράψουμε κάποιες εφαρμογές που χρησιμοποιώ εγώ για να τα κάνουμε όλα αυτά. Και όποιοι έχουν κανάλι, ας ελπίσω να τους κάνει. Κάποιος πέθανε τώρα. Πώς είναι ρε? Α, 2. Πώς είναι? Λοιπόν, έχουμε γαλάζιο κοκτό, αν βλέπετε. Όλο. Δυνατό όπλο. Πάντα. Λοιπόν, δεν ξέρω ποιοι βλάκες μιλάνε. Κάποιοι μιλάνε, τέλος πάντων. Αλλά είναι βλάκες, εντάξει. Εντάξει, δεν με ενδιαφέρει. Μπράβο. Το σκότωσα, αλλά με σκότωσαν. Είναι σε φάση και σε Ναι. kill. Ναι, είναι. Είμαστε αυτοί σωστοί εντωμεταξύ. Οι άλλοι μιλάνε εντωμεταξύ. Και όποτε μιλάνε δυνατά, είμαστε σε φάση σκάστε γαμώ. Τελώς. Λογικά μέχρι να τελειώσει ο χρόνος είναι μέχρι να τελειώσει αυτό. Όταν τελειώσει ο χρόνος εκεί πέρα που βλέπετε, λέει 2-9. Θα κλείσουμε το βίντεο.
άρεσε. Δεν είναι και τόσο μεγάλο το βίντεο, δεν μπορούμε. Παιδιά, δεν βγαίνει πολύ. Βγαίνω έξω από το παιχνίδι. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe άμα σας άρεσε στο κανάλι. Δεν θα αλλάξω το όνομα του βίντεο του καναλιού. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε. Subscribe και like και γράψτε μου και στα σχόλια για το επόμενο παιχνίδι που θέλετε να παίξουμε. Εντάξει, αυτά. Γεια σας.